Φίλοι μου, γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε μια πολύχρωμη μακαρονοσαλάτα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη συνταγή μας είναι βίδες στριφτό μακαρόνι τρικολόρε βρασμένες, αρακά βρασμένο, μερικές λιαστές ντομάτες, φρέσκα κρεμμυδάκια, αγκουράκι τουρσί, κασεράκια γκούντα, πιπεριά πράσινη, τριμμένο καρότο, βρασμένο καλαμπόκι, τούλιπ κοτόπουλο, κόκκινη πιπεριά και μερικά μικρά ντοματίνια. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη σως είναι ελαιόλαδο, μπαλσάμικο, μουστάρδα, μαγιονέζα, μέλι, αλάτι και πιπέρι και για το σερβίρισμα μερικά παξιμαδάκια κομμένα σε κομματάκια. Είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε τη συνταγή μας. Βράζουμε σε μπόλικο αλατισμένο νερό τα μακαρόνια μας. Τα σουρώνουμε και τα τοποθετούμε σε ένα μεγάλο τάπερ. Κόβουμε όλα μας τα υλικά και τα ανακατεύουμε με τα μακαρόνια μας. Ετοιμάζουμε τη σως για τη μακαρονοσαλάτα σε ένα μπολάκι. Ανακατεύουμε όλα μας τα υλικά καλά μέχρι να ενσωματωθούν πλήρως. Η σαλάτα μας είναι έτοιμη να τη σερβίρουμε. Βάζουμε μακαρονοσαλάτα και από πάνω προσθέτουμε μερικά παξιμαδάκια που τα έχουμε κόψει σε μικρά κομματάκια. Πασπαλίζουμε με λίγη πάπρικα γλυκιά και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι και όση από τη σως θέλουμε. Η σαλάτα μας είναι έτοιμη για δοκιμή. Έχουμε φτιάξει τη μακαρονοσαλάτα μας, την έχουμε σερβίρει και είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε, να δούμε τι κάναμε. Είναι πολύ νόστιμη, είναι δροσερή και κυρίως η μακαρονοσαλάτα είναι μια καλοκαιρινή παρασκευή την οποία μπορείτε να φτιάξετε όποτε θέλετε, να την έχετε μέσα σε ένα τάπερ, να την κλείνετε με το καπάκι, να την έχετε στο ψυγείο και όποτε θέλετε να φάτε, να έχετε το dressing τη σως έτοιμη, να βάζετε dressing, τα κρουτών δεν θα τα βάλετε, θα τα βάλετε τελευταία στιγμή για να μην μαλακώσουν και θα έχετε πάντα μια κρύα μακαρονοσαλάτα στο ψυγείο έτοιμη για να φάτε. Καλή σας όρεξη, καλή επιτυχία αν τη φτιάξετε. Εμείς τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βιντεάκι και θέλετε να συνεχίσουμε να φτιάχνουμε και άλλα βιντεάκια. Γεια σας!